Συμφώνησαν οριστικά. Αχ, έφταξα πολύ. Αλλά εσύ θέλεις να πάρω με τη μαμά. Εγώ και η μαμά σου συμφωνήσαμε οριστικά. Ξέρεις, ο παπάς μου τα ομολόγησε όλα. Η κυρία που μας παρουσίασε ψέματα ήταν. Μπα. Ναι, βράδυ, παιδί, να την κοροϊδεύω τώρα τη γυναίκα. Όμως και εγώ που έλεγα πως θέλω να ξαναπαντρευτώ και αυτό ψέματα ήταν. Τους είδες τους πονηρούς. Ο ένας πήγαινε να ξεγελάσει τον άλλο. Να μην κάνουμε και μια τσαχπινιά. Εσείς γιατί πες. Τι παίζουμε. Έτσι, όλο μαλώνετε και πριν λίγο συμφωνήσατε οριστικά και αγαπήσατε. Όχι, χωρίζουμε. Τι. Χωρίζουμε. Κόβουμε την τούτα στη μέση, παίρνει ο καθένας από μισή και πόδο πανηγεί άλλη. Ας το διάλογο. Θέλω. Τι ασχολείς την Με συγχωρείς αγάπη μου, αλλά ας το διάλογο. Τον εφέρα. Ο Ανδρέας πέσει. Και πού πάει. Ελπίζω εκεί που είπες. Και προσφέρει. Θέλω υπάρχει μια παράδοση σε αυτό το σπίτι. Οι γυναίκες να διώχνουν τους άντρες. Το ξέρω. Αφού το ξέρεις, με διώξε. Τον έδιωξες. Διαπαντώ. Επιτέλους. Δεν μπορώ να έρχομαι και εγώ τη νύχτα, ό,τι ώρα μου αρέσει. Τέλειωσε προειδοποιώ. Αν μου έρχεσαι σπίτι, τις ίδιες απαγορεύσεις θα βρεθώ... Λοιπόν, αυτά ήταν τα νέα μας. Εμένα θα μου επιτρέψετε να ετοιμάσω τα πράγματά μου. Στα φλόρα, αγαπητέ συνάδελφε, κυρία μου. Τον αγαπάς. Όταν μια γυναίκα κατεβάσει το ένα ποτήρι της απ' τ' άλλο επειδή χώρισε, θα πει πως είναι μια ερωτευμένη γυναίκα. Γιατί το πες και εσύ. Καλέ, αυτός δεν ήταν αμήνη για την Ιταλία. Δεν έφυγε. Κρίμα. Θυμάμαι μια φορά, είχαμε σκαρφαλώσει απάνω στο αλμπέρτο στο ραβέλο. Και μια θέα, εφημερβέγγιόζε. Και η κουτίνα του ήταν υπέρα. Τη θυμάσαι Στέλιο. Εγώ δεν είχα έρθει. Αχ, ναι. Ίσως γι' αυτό μου φάνηκε τόσο ωραίο. Μαμά, σταμάτα να λες τα μάρες. Πήγα και βρήκα σήμερα το πρωί την Ανά. Λοιπόν, χειρότερο πλάσμα δεν έχει ξαναγίνει. Άσχη, μια λίθωρη, βαμμένη ξανθιά. Μια φοροστοιχιά σε όλο το μεγαλείο. Το βεβαιώ ότι μόλις την είδα τράπηκα. Μα είναι δυνατόν μια τέτοια γυναίκα να εκγοητεύσει τώρα τον δικό μου τον άντρα. Μήπως ρε παιδί μου. Παπά, ξέρεις πολύ καλά ότι δεν είμαι καθόλου κουτί. Δεν το πρώτο, αυτή δεν ξέρει καν να μιλήσει. Είναι τελείως αμόρφωτη. Ρε οι γυναίκες άμα είναι να μην μιλάνε, ας μην ξέρουν, δεν πειράζει. Αυτή μιλάει. Μια πλήρια γλωσσοκοπάνα. Μόλις την είδα να τρίχιασα. Μα την είδες. Την είδα. Είναι απέσια. Μα τέτοια χάλια έχει ρε παιδάκι. Χάλια, παπά μου. Σου λέω χάλια. Μη σκοτώνεσαι. Πάω εγώ. Είναι κυρία. Τι κυρία. Ξέρω εγώ με ποιον πω. Τι θέλει. Εσένα θέλει. Μπορεί να πουλάει κουπόνια για το κουκουέ. Καλημέρα. Γιατί δεν τη δέχεσαι την κυρία σου. Μαμά σου γίνομαι τρομερά αυτές τις κυρίες που βγαίνουν έξω γερά. Δεν είναι άσχημη. Άμα δεν είναι άσχημη να περάσει. Τι. Να την αφήσουμε. Όχι. Μία που μου λένε φεύγω, πρέπει να τη δω. Φέρτη. Μπαμπά. Ρε φέρνε μου σου λέω. Να τη φέρω. Να την δεχτείς εσύ. Στην κατάσταση που βρίσκομαι δεν έχω καμία όρεξη που έτσι στο αέρα.